Η είδηση του θανάτου του Δημήτρη Κόκοτα βύθισε στη θλίψη την οικογένεια του, τους φίλους, τους συνεργάτες του και χιλιάδες ανθρώπους που αγάπησαν τη φωνή του. Ο δημοφιλής τραγουδιστής έφυγε από τη ζωή σε ηλικία 57 ετών, ύστερα από μια ιδιαίτερα δύσκολη και μακρά περιπέτεια υγείας. Για περίπου 1,5 χρόνο νοσηλευόταν στο νοσοκομείο Γεννηματάς, δίνοντας έναν μεγάλο αγώνα. Όλα είχαν ξεκινήσει όταν, κατά τη διάρκεια των προβών του τηλεοπτικού τζάστρε του ΟΦΑΣ, υπέστη σοβαρό καρδιακό επεισόδιο και ανακοπή. Από εκείνη τη στιγμή η ζωή του και η ζωή των δικών του ανθρώπων άλλαξαν δραματικά. Η πορεία του Δημήτρη Κόκοτα στη μουσική είχε ιδιαίτερο βάρος, όχι μόνο εξαιτίας του ταλέντου του αλλά και λόγω της οικογενειακής του καταγωγής. Ήταν γιος του σπουδαίου Σταμάτη Κόκοτα, μιας από τις χαρακτηριστικές μορφές του ελληνικού τραγουδιού, ο οποίος είχε φύγει από τη ζωή το 2022. Παρά το γεγονός ότι μεγάλωσε δίπλα σε ένα τόσο αναγνωρίσιμο όνομα, ο Δημήτρης δεν έμεινε στη σκιά του πατέρα του. Προσπάθησε να δημιουργήσει τη δική του ταυτότητα και να κερδίσει το κοινό μέσα από τη δική του φωνή, το προσωπικό του ύφος και τις δικές του επιτυχίες. Η δεκαετία του 1990 αποτέλεσε αναμφισβήτητα την πιο λαμπρή περίοδο της καριέρας του. Εκείνη την εποχή το pop λαϊκό τραγούδι γνώριζε τεράστια άνθηση και ο Δημήτρης Κόκοτας βρέθηκε στο επίκεντρο αυτής της μουσικής πραγματικότητας. Το 1994 έκανε το προσωπικό του δισκογραφικό ξεκίνημα με το άλμπουμ «Διαδόσεις». Η συνεργασία του με τον Φίβο αποδείχθηκε σημαντική για την πορεία του, καθώς ο δίσκος γνώρισε μεγάλη απήχηση και έδωσε στον τραγουδιστή την ευκαιρία να συστηθεί δυναμικά στο κοινό. Η επιτυχία δεν άργησε να έρθει. Ο πρώτος του δίσκος απέκτησε χρυσή πορεία, ενώ τραγούδια από εκείνη την περίοδο έγιναν ιδιαίτερα γνωστά και συνδέθηκαν με τη φωνή του. Το 1995 κυκλοφόρησε το «Συνείδηση», συνεχίζοντας τη συνεργασία του με τον Φίβο. Η ανταπόκριση του κόσμου ήταν ακόμη μεγαλύτερη και ο δίσκος κατέγραψε σημαντικές πωλήσεις, φτάνοντας σε πλατινένια διάκριση. Ο Δημήτρης Κόκοτας είχε πλέον καθιερωθεί. Δεν ήταν πια απλώς ένας νέος τραγουδιστής που προσπαθούσε να βρει τον δρόμο του. Είχε γίνει ένα από τα αναγνωρίσιμα πρόσωπα της ελληνικής μουσικής σκηνής και η φωνή του ακουγόταν παντού. Το 1997 ήρθε η Αχαριστία, ένας δίσκος που έμελε να αποτελέσει έναν από τους σημαντικότερους σταθμούς της καριέρας του. Η επιτυχία του ήταν εντυπωσιακή και το άλμπουμ θεωρείται μέχρι σήμερα μία από τις πιο χαρακτηριστικές δουλειές του. Η πορεία του συνεχίστηκε δυναμικά και το 1998 με το «Για μένα». Αυτή τη φορά συνεργάστηκε με τον Νίκο Καρβέλα, σε μια νέα δημιουργική κατεύθυνση. Ο δίσκος γνώρισε μεγάλη επιτυχία και μέσα σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα απέκτησε σημαντικές διακρίσεις. Στο τέλος της δεκαετίας του 1990 κυκλοφόρησε ακόμη ένα σημαντικός δίσκος, το «Σε ρεύματα αντίθετα». Η δουλειά αυτή περιείχε αρκετά τραγούδια που ξεχώρισαν ραδιοφωνικά και κράτησαν το όνομα του ψηλά στις προτιμήσεις του κοινού. Η δισκογραφική του παρουσία δεν σταμάτησε με την αλλαγή της δεκαετίας. Το 2000 κυκλοφόρησε το «Έχω φύγει», ενώ ακολούθησαν το «Ολόψυχα δικό σου» το 2003. Το 2004 παρουσίασε την «Απρόσμενη αγάπη», ενώ το 2007 κυκλοφόρησε ακόμη μία προσωπική δουλειά, το «Άμα δε σε δω απόψε», μαζί με το Live Sin 4. Έτσι, μέσα από μια πολυετή πορεία, κατάφερε να αφήσει πίσω του μια σημαντική δισκογραφία. Σημαντικό κομμάτι της καριέρας του ήταν και οι συνεργασίες του με μεγάλα ονόματα. Στη διάρκεια των χρόνων μοιράστηκε τη σκηνή και συνεργάστηκε με καλλιτέχνες όπως η Μαρινέλα, η Κέτι Γαρμπή, η Άτζελα Δημητρίου, ο Αντίπας, ο Βασίλης Καράς, η Κωνσταντίνα και η Λίτσα Γιαγκούση. Ιδιαίτερη σημασία είχε φυσικά και η συνεργασία του με τον πατέρα του, Σταμάτη Κόκοτα. Δύο γενιές μιας γνωστής μουσικής οικογένειας συναντήθηκαν μέσα στο τραγούδι, δημιουργώντας στιγμές που απέκτησαν ξεχωριστή αξία για τους θαυμαστές τους. Τα χρόνια πέρασαν και ο Δημήτρης Κόκοτας άρχισε σταδιακά να απομακρύνεται από την έντονη δημοσιότητα. Δεν είχε πλέον την ίδια συχνή παρουσία στις πίστες και στην τηλεόραση, όμως δεν εγκατέλειψε ποτέ ουσιαστικά τη μουσική. Οι σπάνιες εμφανίσεις του ήταν αρκετές για να θυμίζουν στο κοινό τη χαρακτηριστική φωνή ενός ανθρώπου που είχε συνδεθεί βαθιά με τα τραγούδια της δεκαετίας του 90. Για τους ανθρώπους που μεγάλωσαν εκείνη την εποχή, το όνομα Δημήτρης Κόκοτας φέρνει μαζί του πολλές αναμνήσεις. Ραδιοφωνικά τραγούδια, νυχτερινές εμφανίσεις, δίσκοι που ακούστηκαν ξανά και μια εποχή κατά την οποία το ελληνικό ποπλαϊκό τραγούδι γνώριζε τεράστια δημοτικότητα. Πίσω όμως από τον καλλιτέχνη υπήρχε και ένας άνθρωπος που είχε δημιουργήσει τη δική του οικογένεια. Ο Δημήτρης Κόκοτας ήταν παντρεμένος με την Κατερίνα και μαζί απέκτησαν μία κόρη.
Η προσωπική του ζωή παρέμενε σε μεγάλο βαθμό μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας, καθώς τα τελευταία χρόνια είχε επιλέξει έναν πιο ήρεμο τρόπο ζωής. Η απώλειά του σε τόσο νεαρή ηλικία κάνει την είδηση ακόμη πιο συγκλονιστική. Ένας άνθρωπος που είχε ακόμη πολλά να δώσει, τόσο στην οικογένεια του όσο και στους ανθρώπους που τον αγαπούσαν, έφυγε αφήνοντας πίσω του μια διαδρομή γεμάτη μουσική. Ο Δημήτρης Κόκοτας δεν θα μείνει στη μνήμη μόνο ως ο γιος του Σταμάτη Κόκοτα. Θα μείνει ως ένας καλλιτέχνης που δημιούργησε τη δική του πορεία και έβαλε τη δική του σφραγίδα στο ελληνικό τραγούδι. Οι επιτυχίες του, οι δίσκοι του και κυρίως η φωνή του θα συνεχίσουν να υπάρχουν μέσα από τις αναμνήσεις των ανθρώπων που τον άκουσαν και τον αγάπησαν. Γιατί η μουσική έχει έναν μοναδικό τρόπο να κρατά τους ανθρώπους ζωντανούς στη μνήμη. Και ίσως αυτό να είναι το πιο όμορφο αντίο για έναν τραγουδιστή, κάθε φορά που θα ακούγεται ένα από τα τραγούδια του, θα επιστρέφει για λίγο εκείνη η εποχή, εκείνη η φωνή και εκείνος ο άνθρωπος που σημάδεψε με τον δικό του τρόπο το ελληνικό λαϊκό τραγούδι. Ο Δημήτρης Κόκοτας έφυγε, αλλά η φωνή του δεν θα σιωπήσει ποτέ πραγματικά. Θα συνεχίσει να ταξιδεύει μέσα από τα τραγούδια του και να θυμίζει σε όλους μια ολόκληρη εποχή που πέρασε, αλλά δεν ξεχάστηκε.